Ονομάζομαι Πλατή Μαρία και επέλεξα την ειδικότητα της Grant Marketing και Διοίκηση Επιχειρήσεων γιατί είναι πολύ πιο κοντά στο χαρακτήρα μου, με κάνει να νιώθω δυναμική, μου αρέσει να μιλάω με κόσμο και έρχομαι πιο κοντά στην καριέρα που θέλω να κάνω. Θα μπορούσα να πω πως η σχολή με βοηθάει να έχω τα κατάλληλα εφόδια ώστε να δημιουργήσω ίσως και μια δική μου επιχείρηση, αλλά και να δουλέψω πάνω σε αυτόν τον κλάδο και να γίνω επιτυχημένη. Οι υποδομές της Grant είναι πάρα πολύ όμορφες, υπάρχουν ωραίες αίθουσες, τα μαθήματα γίνονται με υπέροχο τρόπο, είναι διαδραστικά και δεν σε κάνει να βαριέσαι. Μέσα από τη σχολή της Grant και τα μαθήματα με τους καθηγητές και τους φίλους μου πέρασα μια υπέροχη χρονιά. Η συμβουλή μου στους νέους ανθρώπους είναι να μην φοβούνται να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Είτε είναι 23, είτε είναι 18, είτε είναι 28, ποτέ δεν είναι αργά να κυνηγήσεις αυτό που σου αρέσει. Η Grant με βοήθησε να έρθω πιο κοντά σε αυτό.